Πάμε ένα λαβράκι. Αντλούμε πληροφορίες από αυτό, το ανακρίνουμε. Εδώ το καθαρίζουμε, βλέπουμε κάποια πράγματα. Τα αυγά του και στο μάχη του. Από αυτά τα δύο μαθαίνουμε κάποια πράγματα, μας λένε κάποια πράγματα. Θα σας πω τι εννοώ. Εδώ βλέπουμε ένα λαβράκι γύρω στο κιλό. Έχει ρίξει τα αυγά του. Και δέστε το στομάχι του. Δέστε το στομάχι του. Δέστε τι έχει φάει. Εγώ λείπω μόνο. Έχει φάει λοιπόν ένα ψάρι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
Καμία 20 ψαράκια. Αυτό εδώ το ψάρι του κιλού πάει όλα αυτά. Άρα αφού γέννησε, έφαγε. Καθάρισα τα ψάρια. Όπως σας είπα, όταν καθαρίζουμε τα ψάρια, καλό είναι να προσέχουμε δύο πραγματάκια που να μας δώσουν κάποιες πληροφορίες. Τα αυγά, με τα λαβράκια μιλάω, και τα στομάχια τους. Εκεί που έχω καταλήξει εγώ, χωρίς να σημαίνει ότι αυτό είναι το σωστό, γιατί δεν έχω και τις γνώσεις, δεν έχω τελειώσει πανεπιστήμιο θάλασσας για να ξέρω, να είμαι βιολόγος, να μην ξέρω εγώ κάτι. Χωρίς να έχω λοιπόν τις γνώσεις, αλλά καθαρά εμπειρικά, τα ψάρια που έχουν χύσει αυγό έχουν στομάχια γεμάτα, που σημαίνει ότι κυνηγάνε, ειδικά μέσα στον καιρό. Άρα όταν έχουν γεννήσει τα ψάρια, θα τα ψάξουμε μέσα στον καιρό. Θα κυνηγάνε, θα είναι εκεί, λογικά. Έχουν πολλές πιθανότητες τέλος πάντων. Όταν τα ψάρια δεν έχουν γεννήσει, μάλλον δεν τρώνε. Δεν ξέρω. Τα στομάχια τους είναι πάντα άδεια. Ας πούμε, και το εννιάρι που χτύπησα, που ήταν τίγκα στο αυγό, το στομάχι του ήταν άδειο, δεν είχε μέσα ούτε τίποτα. Και γι' αυτό και τα 9 κιλά, άμα είχε φάει κανένα 2 κιλά κέφαλους, θα ήταν 11. Ναι. Αυτό. Και από τα αυγά καταλαβαίνεις ότι αυτοί που τα έχουν χύσει τα αυγά τους, ότι μετά από λίγο καιρό θα πάψεις να τα βλέπεις και όλα τα ψάρια αυτά, θα φύγουν. Αν τα αυγά τους είναι ακόμα μικρά και έχουν μέρες μπροστά τους, καταλαβαίνεις ότι έχεις ακόμα και στις μέρες να πας να κυνηγήσεις λαβράκια. Αυτά καθαρά εμπειρικά, χωρίς να έχω τις γνώσεις. Χωρίς να σημαίνει ότι αυτό που λέω ότι είναι σωστό, έτσι, για να μην παρεξηγηθώ. Και κάτι ακόμα. Αυτό είναι ένα ρολόι καταδυτικό. Καλό είναι αυτά τα ρολόγια να τα χρησιμοποιούμε για να βλέπουμε τι ώρα είναι. Το χρόνο επιφανείας από βουτιά σε βουτιά, ειδικά σε πιο βαθύ ψάρεμα, ώστε να πέφτει το διοξίδιο, να φεύγει από τον οργανισμό μας, τέλος πάντων, το αίμα. Και κάποιοι πιο έμπειροι που θα δουν το βάθος, το χρόνο και αυτά, καλό είναι να μην τα δείχνουμε στις κάμερες και ξεσηκώνουμε νέους ψαροτουφεκάδες, με αποτέλεσμα κάθε χρόνο να χάνουμε νέα παιδιά. Ας κρατήσει ο καθένας το ρολόι για την πάρτη του και ειδικά οι πιτσιρικάδες, ψαρέψτε ριχά. Έχει ψάρια. Και να σκέφτεστε ότι όση ώρα λείπετε, όση ώρα δείχνει το ρολόι σας ότι λείπετε, κάποιοι αγωνιούν σπίτι σας και σας περιμένουν γιατί σας αγαπάνε. Οπότε, ριχά. Ριχά. Τα φιλιά μου.